προφίλ Ηλία Πουσό και σε φωτιά. Δύο λόγια, κύριε Γιώργαλη, τι ώρα περίπου σας ειδοποίησαν, πόση ώρα χρειάστηκε για να σβηστεί και αν τελικά έχει σβηστεί στη μεγαλύτερη έκταση δύση. Εγώ προσωπικά ανέβαινα προς αντιμάχια και είδα τον καπνό. Ειδοποίησαμε με τον κύριο Τσιάμι, τον διοικητή πυροσβεστική. Ήρθαν άμεσα τα παιδιά. Ειδοποιήθηκε το εργοτάξιο του ΣΚΟ. Κύριε και εδώ ο αντιδήμαρχος ο κύριος Πης, ο οποίος έχουν στείλει 3 μηχανήματα από το εργοτάξιο. Έχει έρθει και η δημοτική αστυνομία. Και μέσα σε μισή ώρα πιστεύω ότι έχει κατασβεστεί το μεγάλο μέγεθος που βρίσκεται φωτιά. Αντιδήμαρχε, σε ποιο σημείο βρισκόμαστε ακριβώς? Πίσω από τον παραπληκτήρια, όπως βλέπετε. Ευτυχώς ήταν γρήγορη η επέμβαση και ανακόψαμε τη φωτιά. Γιατί με το αριθμό που πήγαινε, αν μας ξέφευγε, με τον άρα που υπάρχει δεν γίνεται. Όπως βλέπετε, όπως θα δείτε, δεν ξέρω αν έχετε δει, ξεκίνησε από το στήλο της διεπίδευσης. Τώρα έσπασε ο στήλος και για να βλέξει. Τώρα έχουμε 1, 2, 3, 4 μηχανήματα, σύν κάτι βιντεοφόρα που βγάζουμε εκεί πέρα. Τις περισβεστικές στα οχήματα. Όχι προς το στρατόπεδο, όχι προς την άλλη πλευρά. Αντιδήμαρχε, βλέπουμε όμως με μεγάλη έκταση να έχει καεί. Πόσο περίπου είναι η έκταση, πόσο την υπολογίζετε? Δεν την έχω υπολογίσει, δεν ξέρω. Πρέπει να πάμε και από κάτω να δούμε πόσο είναι. Και ότι είναι χαμηλή βλάστηση και φεύγει γρήγορα. Ευτυχώς ήταν χαμηλή.